Με βουτιές, δροσερά κοκτέιλ και χορό που συνεχίζει και μετά τη δύση του ήλιου, αντιστέκονται στο Καύσωνα οι νέοι στο Ρέθυμνο της Κρήτης. Το θερμόμετρο στο Ρέθυμνο έχει πάρει φωτιά. Αν το μυαλό σας πάει στον Καύσωνα, είστε λάθος. Γιατί αυτός αντιμετωπίζεται απλά με βουτιές, άραγμα στην ξαπλώστρα, σεξι μπικίνι, δροσερά ποτά και χορό που δεν σταματά ούτε με τη δύση του ηλίου. Ας ξεκινήσουμε τη μέρα μας στο Ρέθυμνο από το μεσημεριανό μπάνιο. Θα σε κάνω τώρα. Εκεί. Είσαι καλά? Θα το σκοτώσω. Τώρα ή μετά? Τώρα. Εσάς σε βλέπω πολύ μαυρισμένη. Περίμενε. Να σε λιάσει ο ήλιος καλύτερα, καλέ. Κάτσε, ξάπλα, ξάπλα. Ξάπλωσε εκεί. 18 χιλιόμετρα παραλία, όλο το Ρέθυμνο. Και σήμερα θα σας δείξουμε πόσο ήρεμα έχετε στις παραλίες. Σήμερα σας δείξουμε πανικό. Συγγνώμη, αυτό το μαύρισμα πώς το αποκτήσατε? Όχι με πολλή προσπάθεια. Ναι. Σας αγαπάει και ο ήλιος, τόσο πολύ που έχετε κοντά σας. Κάποιοι που τους πειράζει το πολύ αλλά τι επιλέγουν την πισίνα για ανάσα δροσιάς. Ρέθυμνο! Είναι ζεστό ή κρύο? Για καμιά βουτιά? Βουτιά. Μπράβο. Ρεθυμιώτησα. Εντελώς. Εντελώς, Παίρνετε τα μάτια σου. Γιατί να έρθει ο κόσμος Ρέθυμνο? Γιατί να έρθει ο κόσμος Ρέθυμνο. Είναι το καλύτερο το Ρέθυμνο. Ένα σου κάτι. Κρήτη. Θα με ρίξεις? Όχι. Αγόρι έχεις? Παντρεύομαι σε 2 εβδομάδες. Άι, παντρέψου. Ρέθυμνο! Στη συνέχεια όλοι καταλήγουν στο beach bar από όπου ξεκινούν χαλάρα. Ρέθυμνο forever. Τι άλλο? Μια πατάτα. Θες μια πατατά? Θες όλο? Ρέθυμνο, παιδιά. Άλλη μια πατάτα που είπες Ρέθυμνο. Τι θες? 6 ώρες. Τι είπες? Να το. Θεός. Μετά τις πόρτες λίγο φαγητό, το καλύτερο του τσίλι, προκειμένου να φάει κάνει ακόμη και το ψίστη. Στη συνέχεια τα αίματα ανάβουν και ξεκινά ο χορός μέχρι τελικής πτώσης. Διασκεδάζετε, χορεύετε, τι κάνετε? Πάρα πολύ ωραία. Ρέθυμνο! Γεια σας, περνάμε τέλεια! Ο ήλιος πάει για ύπνο και οι νέοι δεν σταματούν με τίποτα. Κόλαση στις μπάρες. Ό,τι ώρα δεν είμαστε καλά! Ποτέ, στο Ρέθυμνο ποτέ δεν σταματάμε να διασκεδάζουμε. Η ώρα είναι 10 και μισή, ρε φίλε. Είναι ώρα να πάτε σπίτια σας για να σχολάσω. Γιατί να πάμε σπίτι, γιατί? Περνάμε καλά! Αυτό βάλτε το οπωσδήποτε. Το βάλαμε, Νίκο. Σου χαλάμε εμείς χατήρι.